Σήμερα είναι της Ταμάρα η πρώτη ατομική έκθεση. Ταμάρα Τοπάλα. Διακόσμηση, εδώ είναι τα καράβια της. Έτσι, η γεωγραφία είναι καταπληκτική. Εδώ, ένα δείγμα δουλειάς της υπέροχης κυρίας Ταμάρα, έτσι, με πολλά πτυχία. Είναι καταπληκτικά. Πολύ ωραία δουλειά. Εδώ στο εκθεσιακό κέντρο της Ηλιούπολης, ένας υπέροχος χώρος, και εδώ έχουμε άλλο δείγμα δουλειάς που κάνει η Ταμάρα. Είναι βιβλία ευχών και άλλα είδη, χειροποίητα όλα, και τις ευχόμαστε πάντα καλή επιτυχία, με αγάπη. Σε αγαπώ κι εγώ. Βάτη της καρδιάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σ' αγαπάω. Όλους σας, όχι μόνο τη Δώρα.